Νέες αποκαλύψεις για τη δράση του ψευτογιατρού που πουλούσε πανάκριβα ελπίδα σε ασθενείς με σκλήρυνση κατά πλάκας και όχι μόνο, έρχονται στο φως μέσα από τις μαρτυρίες των θυμάτων του. Η απώλεια ενός προσφυλούς ατόμου είναι η δυσαναπλήρωτο κενό στην οικογένεια. Μετά από αυτό έχασα και τη μητέρα μου από τη συναχώρηση μέσα σε μερικούς μήνες. Δηλαδή αυτό ήταν ένα πράγμα που μας έστρεψε όλη την οικογένεια. Τα στοιχεία του 66χρονου που υποσχόταν θεραπεία με ενέσεις βλαστοκυττάρων, οι οποίες ωστόσο δεν περιείχαν τίποτα περισσότερο από νερό και γλυκόζι, θεωρείται θέμα ορό να δημοσιοποιηθούν, καθώς οι αρχές πιστεύουν ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία θα προκύψουν ακόμη περισσότερα θύματα. Η δράση του ψευτογιατρού, άλλωστε, υπολογίζεται ότι ξεκίνησε τουλάχιστον πριν από 15 χρόνια με τη συνδρομή Γερμανού συνεργάτη του που παρουσιαζόταν ως γενετιστής. Μας υποσχέθηκε ότι μπορεί να κάνει τον αδελφό μου καλά και να περπατήσει. Έτσι έγινε η επαφή και ξεκίνησε. Τη θεραπεία αυτός, αφού μας ανάγκασε να σταματήσουμε τη θεραπεία την ιατρική με τα φάρμακα που ακολουθούσε μέχρι τότε ο αδερφός μου. Οι δύο ενέσεις μόνο τα βλαστοκύτταρα τις κοστολογούσε από ό,τι μας είπε, μας έκανε και κάποια έκπτωση υποτίθεται. 30.000 ευρώ ήταν μόνο οι δύο ενέσεις. Σε βάρος του ψευτογιατρού έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για ανθρωποκτονία με δόλο, ενώ φαίνεται πως αρνείται όλες τις κατηγορίες. Ήθελα να τους βοηθήσω. Δεν πίστευα ότι θα τους κάνει κακό. Αυτή η εικόνα των χιλιάδων ευρώ δεν υπάρχει πουθενά στην κυριολεξία. Ούτε καν και αυτοί που τα λένε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα κληθούν να τα αποδείξουν. Δεν υπάρχει το παραμικρό σε αυτή την ιστορία. Δεν θα επιτρέψω να γίνει αυτή η υπόθεση. Ναι, υπόθεση ψευτογιατρού, πισπυρίγκου, λιγνάδι. Όλα όσα καταγγέλλονται αρνείται και ο 72χρονος, εμφανιζόμενος ως γενετιστής που ζει και δραστηριοποιείται στη Γερμανία. Δεν είναι συνεργάσιμος όπως αναφέρεται με την αστυνομία. Αρνείται όλες τις κατηγορίες. Λέει ότι από το 1982. Έκανε αυτές τις θεραπείες και έχει θεραπεύσει χιλιάδες άτομα. Για να πείσουν τα θύματά τους, υποστήριζαν πως είχαν ασθενείς διάσημους πολιτικούς, καλλιτέχνες όπως και διάσημους αθλητές όπως ο Ναδάλ και ο Φέντερερ. Είχαμε πάρει μια ρηπή για τη γυναίκα μου το χέρι, είχε καρδιά σωλήνα και της είχε πει να μην κάνει η κίνηση, θα τους δώσει την ρηπή να γίνει καλά. Αν κάποιος υποπτεύεται ότι κάποιος δεν είναι γιατρός, να κάνει μια καταγγελία στην αστυνομία, στον εισαγγελέα. Στον Ιατρικό Σύλλογο. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να τη διερευνήσουμε και τη διερευνούμε άμεσα, όπως υπάρχουν αυτή τη στιγμή καταγγελίες, οποίες διερευνούμε. Σύμφωνα με πληροφορίες, ακόμη 5 άτομα έχουν καταθέσει στις αρχές για τον ψευτογιατρό, ενώ ο φάκελος με τις καταγγελίες σε βάρος του είναι πολύ πιθανό να μεγαλώσει ακόμη περισσότερο μετά τη δημοσιοποίηση των στοιχείων του.